Χαρακτηριστικά παραδείγματα. Οι εργαζόμενοι στην ΕΡΤ που απολύθηκαν το βράδυ των εκλογών θέλουμε να επιστρέψουν πίσω ξανά στο ραδιομέγαρο νικητές. Οι καθηγητές που απολύθηκαν θέλουμε ξανά να πάνε πίσω στα τμήματά τους και να ανοίξουν να είναι δημόσια δωρεάν παιδεία για όλους. Οι γιατροί, εδώ στην Ξάνθη συγκεκριμένα στο ΙΚΑ, δουλεύουν αυτή τη στιγμή μόνο 2 γιατροί. Και δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Για να μπορέσει κάποιος άνθρωπος να πάει να εμβολιάσει το παιδί του, θα πρέπει να πάει μόνο την Τετάρτη το πρωί, από τις 5, και αν μπορέσει να κλείσει ραντεβού. Και αυτός ο παιδίατρος που πηγαίνει είναι ουσιαστικά ένας παιδίατρος που το παρέχει το ίδιο το νοσοκομείο για να μπορέσει κάπως να εξομαλύνει την κατάσταση. Αλλά αυτά τα πράγματα δεν γίνονται έτσι. Χρειαζόμαστε τους γιατρούς που απολύθηκαν ή δεν διόρισαν. Χρειαζόμαστε γιατρούς. Στην Ξάνθη ουσιαστικά η καρδιολογική κλινική έχει έναν γιατρό, υπολειτουργεί. Η γυναικολογική κλινική έχει επίσης έναν ή 2 γιατρούς. Δεν μπορούν να ξεγεννήσουν καμία γυναίκα αυτή τη στιγμή στην Ξάνθη. Μιλάμε για πραγματικά πολύ ακραίες καταστάσεις όπου θα πρέπει το επόμενο διάστημα με έναν τρόπο η ανταρσία αυτά να τα αναδείξει. Και σύντροφοι, η ανταρσία είναι ένα κομμάτι που πραγματικά είναι υπαρκτό και ο κόσμος την περιμένει, την ακούει και την βλέπει και την παρακολουθεί κάθε μέρα. Πραγματικά είναι εντυπωσιακό στο τι ανταπόκριση υπάρχει στον κόσμο αυτή τη στιγμή και στις ιδέες μας, αλλά και σε αυτά που λέμε, αλλά και στη δράση την οποία ξετυλίγουμε και το προηγούμενο διάστημα, αλλά και το επόμενο διάστημα. Βέβαια, θα αναφερθεί φαντάζομαι και ο Ηλίας αυτό, κορονίδα της ανταρσία είναι το αντικαπιταλιστικό της πρόγραμμα. Έτσι βγαίνουμε και έτσι και αυτά λέμε. Ουσιαστικά διεκδικούμε τη διαγραφή του χρέους, γιατί αν δεν διαγράψουμε το χρέος, ουσιαστικά όλα αυτά που θέλουμε, γιατρούς, νοσοκομεία, σχολεία και όλες αυτές τις κοινωνικές παροχές που τις διεκδικούμε να τις ξαναπάρουμε πίσω για να ζήσει ο κόσμος, να ζήσει ο λαός, δεν μπορούν να υπάρξουν αν πληρώνει το ελληνικό κράτος πάνω από 19 δισεκατομμύρια κάθε χρόνο σε τόκους και χρεωδίσια. Άρα λοιπόν, διαγραφή του χρέους και αν θέλετε, το χρέος αυτό το λέμε και ξεκάθαρα δεν είναι δικό μας και δεν είναι των εργατών, δεν το κάνουν οι εργάτες. Άρα γιατί να το πληρώσουν, δεν πρέπει να το πληρώσουν. Επίσης, αυτό που είναι βασικό είναι ότι το χρέος ουσιαστικά τη δεκαετία του 80 μέχρι και σήμερα το έχουμε αποπληρώσει πάμπολες φορές. Η Ελλάδα για αυτό το πράγμα έχει δώσει πάνω από 500 δισεκατομμύρια, έτσι. Και εκτός από αυτό, το ότι το έχουμε αποπληρώσει πάρα πολλές φορές, έτσι, χρειαζόμαστε αυτά τα χρήματα τέλος πάντων για να πάνε σε γιατρούς, σε συντάξεις, σε μισθούς. Χρειαζόμαστε για να πάνε αυτά τα χρήματα για να ζήσει ο κόσμος. Ταυτόχρονα με αυτό το πράγμα, με αυτή την καμπάνια, το αντικαπιταλιστικό πρόγραμμα και με το κίνημα επιστροφής στις δουλειές, ανοίγουμε από τη μεριά μας και το ζήτημα του ρατσισμού. Το ζήτημα του ρατσισμού και της μετανάστευσης είναι πάρα πολύ βασικό και χοντρό. Ο Σαμαράς, το ξεκίνημα της προεκλογικής του εκστρατείας, πήγε και φωτογραφήθηκε ουσιαστικά πίσω από το φράχτη του Εύρου, όπου έλεγε ότι κάποιοι θέλουν να γκρεμίσουν αυτό το φράχτη και να αφήσουν ξέφρα από απέλη τη χώρα και όλα αυτά. Δεν μας είπε όμως ότι η Frontex και ο φράχτης στον Εύρο οδήγησε σε χιλιάδες θανάτους, οδήγησε σε λαμπεντούζες, οδήγησε σε φαρμακονίσια. Έτσι. Αυτά δεν μας τα λέμε, να τα πούμε εμείς, τα λέμε εμείς. Γι' αυτό λοιπόν από τη μεριά μας είμαστε ξεκάθαροι. Θέλουμε νομιμοποίηση όλων των μεταναστών. Θέλουμε τους μετανάστες με χαρτιά, αλλά και οργανωμένους στα σωματεία. Θεωρούμε τους μετανάστες κομμάτι της τάξης μας και ως έτσι τους βλέπουμε. Άλλωστε, για αγώνες όπως στη Μανολάδα, για αγώνες όπως στην γενική ανακύκλωση δείχνουν το δρόμο. Ξέχασα να πω όσον αφορά το αντικαπιταλιστικό πρόγραμμα ότι βασική αρχή και θέση μας στην ανταρσία είναι η κρατικοποίηση των τραπεζών κάτω από εργατικό έλεγχο,
αλλά και η αποδέσμευση, η σύγκρουση με την Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτό τέλος πάντων αυτή τη λυκοσυμμαχία που οδήγησε ουσιαστικά τη χώρα μας, ή μάλλον ήταν ένας από τους εταίρους που οδήγησε τη χώρα μας εδώ που την οδήγησε. Τελειώνοντας, θέλω να πω ότι δύο πράγματα ακόμη κατά την άποψή μας είναι πάρα πολύ σημαντικά. Το πρώτο είναι, μάλλον το τέταρτο, και όχι το πρώτο, είναι η αναμενόμενη δίκη της Χρυσής Αυγής. Το επόμενο διάστημα από τη μεριά μας αυτό θα ανοίξει και θα ανοίξει πάρα πολύ έντονα. Η δίκη της Χρυσής Αυγής είναι ένα σημαντικό ζητούμενο για το ότι θα πρέπει να μείνουν οι νεοναζί δολοφόνοι της Χρυσής Αυγής βαθιά μέσα στη φυλακή, και όχι μόνο να μείνουν βαθιά μέσα στη φυλακή ως δολοφόνοι, γιατί τέτοιοι είναι, αλλά να αναδείξουμε κιόλας μέσα από αυτή τη διαδικασία το ποιοι τους κάλυπταν τόσα χρόνια. Που μέσα είναι η αστυνομία, είναι η δικαστική εξουσία, είναι ο στρατός, είναι οι ίδιοι εφοπλιστές, και πάλι όλα αυτά τα καθάρματα τα οποία τους ανέδειξαν και είναι υπεύθυνοι για το ότι υπάρχει ο φασισμός ή αυτή η ναζιστική οργάνωση και λειτουργεί ακόμη στην Ελλάδα. Τελευταίο είναι το μέτωπο το αντιιμπεριαλιστικό. Συντρόφισσες και σύντροφοι, βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή και στην Ουκρανία αλλά και στη Μέση Ανατολή οι ιμπεριαλιστικές επεμβάσεις είναι πολύ επίκαιρες. Βλέπουμε να σφαγιάζεται ουσιαστικά και να μετατρέπεται η Μέση Ανατολή ξανά σε μία λίμνη αίματος, και σε αυτό δεν είναι αμέτωχη η χώρα μας. Ο Σαμαράς, μαζί με τον πρόεδρο του Ισραήλ, το σιωνιστικό κράτος του Ισραήλ, αλλά και με τον Σίση, έχουν φτιάξει, και με την Κύπρο, έχουν φτιάξει αυτό τον άξονα της συνεργασίας. Θεωρούμε από τη μεριά μας ότι αυτός ο άξονας οδηγεί σε οξυμένες ιμπεριαλιστικές αντιθέσεις και οδηγεί σε περιπέτειες τη χώρα. Εμείς λοιπόν από τη μεριά μας είμαστε ξεκάθαροι. Νομίζω ότι δεν έχουμε καμία σχέση με όλο αυτό το πράγμα, αλλά από την άλλη βλέπουμε, από την δική μας μεριά βλέπουμε ότι Έλληνες και Τούρκοι εργάτες είναι ενωμένοι, Έλληνες και Βούλγαροι εργάτες πρέπει να είναι ενωμένοι. Το βλέπουμε δηλαδή από τη μεριά μας ως μια προς μια διεθνιστική κατεύθυνση. Καθώς επίσης ανοίγει και η συζήτηση της Ισλαμοφοβίας. Είδαμε όλοι τις δολοφονίες που γίνανε στη Γαλλία, και βέβαια για αυτές τις δολοφονίες είναι υπεύθυνος ο ίδιος ο γαλλικός ιμπεριαλισμός, όπου συγκαταλέγεται μέσα από τους προθήμους του Ομπάμα και της Αμερικής. Δεν είναι λοιπόν εχθροί οι εργαζόμενοι και οι εργάτες του Ισλάμ, αλλά εχθροί είναι όλοι αυτοί που τόλμησαν υποκριτικά να διαδηλώσουν στη Γαλλία για την ελευθερία και για τη δημοκρατία. Αλλά ο Ολάντ το καλοκαίρι απαγόρευσε τις διαδηλώσεις τότε που γινόταν οι σφαγές στην Παλαιστίνη. Ο Σαμαράς ήταν αυτός που έκλεισε ουσιαστικά, έβαλε μαύρο στην ΕΡΤ. Ο Νετανιάχου ήταν αυτός που σφαγίαζε το Παλαιστινιακό λαό, και όλοι αυτοί οι υπόλοιποι είναι οι δικτατορίες ουσιαστικά που καταπιέζουν τους λαούς τους. Ένας από αυτός φυσικά ήταν και ο Νταβούτογλου, που τον Οκτώβρη έβγαλε τα τάγκς για να μπορέσει να ελέγξει το κίνημα συμπαράστασης που ξετυλίχθηκε για τους Κούρδους του Κομπάνη και συνολικότερα για το κουρδικό λαό. Έχουμε λοιπόν να παλέψουμε το επόμενο διάστημα όλα αυτά τα ζητήματα. Έχουμε να παλέψουμε το ρατσισμό, που εδώ στην περιοχή μας το βιώσαμε ακόμη πιο έντονα με την επέσχυντη ρατσιστική τροπολογία που πέρασε η Σαμαροβενιζέλη μαζί με την παρέα του, τον Καλατζή και τον Λοβέρδο και όλο αυτό το σύρφετο που απαγορεύει να διδάσκουν στα μειονοτικά σχολεία δάσκαλοι που έχουν αποφοιτήσει, μουσουλμάνοι δάσκαλοι που έχουν αποφοιτήσει από τα παιδαγωγικά τμήματα, τους απαγορεύει να διδάξουν ελληνικά, την ελληνική γλώσσα.
και αυτές οι ιστορίες έχουμε να τις παλέψουμε το επόμενο διάστημα, καθώς έχουμε να παλέψουμε και τη φτώχεια και την πείνα που μαστίζει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού και το ανακαλύψαμε και εμείς σήμερα, αυτές τις μέρες που μιλούμε με τον κόσμο και ερχόμαστε σε επαφή. Στο δροσερό μας λέγανε άνθρωποι ότι τα παιδιά δεν μπορούν να πάνε το πρωί στο σχολείο διότι δεν έχουν φαγητό. Πεινάνε, λιποθυμούν ουσιαστικά. Πάρα πολλοί από αυτούς, επειδή είναι εργάτες ουσιαστικά, εργάτες γης περισσότεροι, αλλά και οικοδόμοι, έχουν να κάνουν μεροκάματα πάνω από 3 χρόνια και δεν έχουν προφανώς να παρέχουν στα παιδιά τους κανένα γεύμα. Διεκδικούμε λοιπόν από τα σχολεία να παρέχουν αυτό το πράγμα όπως το είχαν κάνει ένα προηγούμενο διάστημα. Αυτό, σύντροφοι, το ξέρετε πάρα πολύ καλά, ότι δεν μπορεί να γίνει με την αποπληρωμή των χρεών και των φτωχοχρεωλησίων. Γι' αυτό είναι το πρόγραμμα της Ανταρσία επίκαιρο, γι' αυτό είναι το πρόγραμμα της Ανταρσία μια πρόταση όπου μπορεί πραγματικά να βγάλει από το αδιέξοδο να βγάλει τη χώρα από αυτό το τέλμα που έχει πέσει. Γι' αυτό πιστεύουμε ότι το πρόγραμμα της Ανταρσία είναι μια πρόταση όπου μπορούν οι εργάτες να έρθουν στο προσκήνιο. Γι' αυτό ζητάμε, διεκδικούμε πραγματικά την επόμενη μέρα στις 26 να είναι δυνατή η Ανταρσία, να είναι στους δρόμους ο κόσμος, ώστε να πάρουμε πίσω όλα αυτά που μας λαιλάτισαν και μας πήρανε τα τελευταία χρόνια. Ευχαριστώ.